Ελάτε τώρα να μιλήσουμε για τις μαγικές θεραπευτικές ιδιότητες του ελαιολάδου. Μας περιμένει στην Αθήνα ο κύριος Προκόπης Μαγιάτης, επίκουρος καθηγητής φαρμακογνωσίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Κύριε Μαγιάτη, καλησπέρα. Μπορεί οι αρχαίοι Έλληνες να γνώριζαν κάποιες θεραπευτικές ιδιότητες του ελαιολάδου που εμείς τις ανακαλύπτουμε τώρα σιγά-σιγά? Βεβαίως, αυτό ακριβώς ισχύει. Και η αλήθεια είναι ότι εμείς στο Πανεπιστήμιο, ένα από τα αντικείμενα με τα οποία ασχολούμαστε είναι αυτό που ονομάζεται αρχαιοφαρμακολογία. Δηλαδή η μελέτη των αρχαίων κειμένων και πώς αυτά μπορούν να μας δώσουν πληροφορίες για φυσικές πρώτες ύλες που χρησιμοποιούνταν για την προστασία της υγείας του ανθρώπου. Και πώς αυτό ήταν περιγραμμένο μέσα σε αρχαία κείμενα. Αυτό ακριβώς κάναμε και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Διερευνήσαμε το κείμενο που είναι γραμμένο από τον Διοσκουρίδη πριν από 2.000 χρόνια και το οποίο μίλαγε με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια για πολύ ενδιαφέρουσες ιδιότητες του ελαιολάδου, θεραπευτικές. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι πολλές από αυτές τις ιδιότητες σήμερα ερχόμαστε και τις επιβεβαιώνουμε με σύγχρονες μεθόδους της φαρμακολογίας και της χημείας και κάποιες από αυτές έχουν πλέον τεκμηριωθεί τόσο καλά που θα περάσουν πλέον και σε επίπεδο νομοθεσίας, το οποίο θα είναι αποδεκτό σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ποια ουσία, λοιπόν, φαρμακευτική ουσία ανακάλυψε η επιστημονική ομάδα του Πανεπιστημίου Αθηνών? Να πω την αλήθεια, δεν ανακαλύψαμε εμείς κάποια συγκεκριμένη ουσία. Που εντοπίσατε από την έρευνά σας. Αυτό το οποίο ισχύει είναι ότι αυτό που ισχύει είναι ότι μέσα στο ελαιόλαδο υπάρχουν διάφορες ουσίες που ανήκουν στην κατηγορία των πολυφενολών. Αυτές οι ουσίες έχουν βασικά αντιοξυδωτική δράση και έτσι έχουν μια πολύ ισχυρή προστατευτική επίδραση πάνω στο καρδιαγγειακό σύστημα. Όμως υπάρχει και μια ουσία η οποία ονομάζεται ελαιοκανθάλη και η οποία είναι αυτή η οποία δίνει αυτό το χαρακτηριστικό πικάντικο κάψιμο στο φρέσκο ελαιόλαδο. Όταν το τρώμε και η οποία ομόφυλα, πριν από μερικά χρόνια διαπιστώθηκε ότι έχει πολύ ισχυρές αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Αυτό που κάναμε εμείς ήταν να διερευνήσουμε τα ελληνικά ελαιόλαδα κατά πόσο περιέχουν αυτές τις ουσίες. Αυτό ήταν το αντικείμενο της μελέτης μας, το οποίο ήταν η πρώτη φορά που γίνεται μια συστηματική χαρτογράφηση. Πόσα δείγματα ερευνήσατε, από ποιες περιοχές της Ελλάδας συλλέξατε ελαιόλαδο? Λοιπόν, εμείς έχουμε τα περασμένα 2 χρόνια, κάναμε μια συστηματική μελέτη, η οποία περιέλαβε περίπου 150 δείγματα σχεδόν από ολόκληρη την Ελλάδα, από όλες τις κύριες ελαιοπαραγωγικές περιοχές. Και στη μελέτη αυτή συμπεριλάβαμε και ορισμένα δείγματα ελαιολάδου, τα οποία μελετήσαμε σε συνεργασία με το Κέντρο Ελαιολάδου στην Καλιφόρνια, καθώς πρόκειται για δείγματα ελαιολάδου που παράγονται στην Αμερική, για να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης. Στην Καλιφόρνια δηλαδή έχουν κέντρο ελαιολάδου? Αυτό το οποίο διαπιστώσαμε είναι ότι υπάρχουν... Ορίστε. Στην Καλιφόρνια μας είπατε έχουν κέντρο ελαιολάδου. Εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε? Δεν υπάρχει κάποιο κέντρο ελαιολάδου πανεπιστημιακό που να κάνει υποστήριξη μέσω έρευνας πάνω στο ελαιόλαδο. Υπάρχουν διάφορα Ινστιτούτα ελιάς τα οποία υπάρχουν διάφορες προσπάθειες να λειτουργήσουν, αλλά πάντως κάποιο συγκεκριμένο πανεπιστημιακό κέντρο δεν υπάρχει. Θα μπορούσε να γίνει δηλαδή? Θα μπορούσε, και αυτό είναι και το όνειρό μας. Υπάρχει ήδη στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, στη Φαρμακευτική Σχολή, μια ομάδα ερευνητών, η οποία προσπαθεί να κάνει μια συστηματική έρευνα πάνω στο ελαιόλαδο, και είμαστε και ανοιχτοί και σε όλους τους παραγωγούς που μας ακούν και οι οποίοι θα θέλανε να μελετήσουμε το ελαιόλαδό τους, να δούμε αν αυτό περιέχει υψηλή περιεκτικότητα από αυτές τις ουσίες οι οποίες έχουμε βρει που έχουν βιοδραστικότητα και που υπάρχει κάποια ποικιλία ελιάς που να έχει αυτές τις ουσίες σε μεγαλύτερο ποσοστό, να έχει την ουσία ελαιοκανθάλη? Συγγνώμη, δεν σας ακούγεται. Υπάρχει κάποια ποικιλία ελιάς που να έχει αυτή την ουσία, την ελαιοκανθάλη, σε μεγαλύτερο ποσοστό, που είναι και αντιφλεγμονώδη, έχει αντιφλεγμονώδη δράση? Ναι, βέβαια, να πούμε ότι αυτές οι ιδιότητες, οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, είναι μελετημένες βασικά σε πειραματικό επίπεδο, αν και υπάρχουν πολύ σοβαρά στοιχεία
από τις αρχαίες αναφορές που μας λένε ότι τα ελαιόλαδα χρησιμοποιούνται, μάλλον αυτό που ονομαζόταν στην αρχαιότητα ως ομοτριβές ή ομφάκινο ελαιόλαδο, δηλαδή αυτό που σήμερα ονομάζουμε αγουρέλαιο, είναι αυτό το οποίο είχε τις πολύ ενδιαφέρουσες ιδιότητες και είναι αυτό που μας δίνει και το τεκμήριο ότι όντως κάτι θεραπευτικό έχει το ελαιόλαδο. Έτσι. Πάντως με τα σύγχρονα δεδομένα είναι ακόμα σε πειραματικό επίπεδο. Άλλες είναι οι ιδιότητες οι οποίες έχουν πλέον τεκμηριωθεί με κλινικές μελέτες. Πάντως, για να καταλάβει και ο κόσμος, κύριε Μαγιάτη, για να καταλάβει και ο κόσμος, η έρευνά σας θα μπορούσε σταδιακά, θα μπορεί να είναι η αφορμή, το πρώτο βήμα για να κάποια στιγμή στο μέλλον να αναγράφονται, να αναφέρονται όλα αυτά στις συσκευασίες του ελαιόλαδου στη χώρα μας, το λάδι δηλαδή που παράγουμε. Κοιτάξτε να δείτε ποιο είναι το θέμα, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια γνωμοδότηση από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ασφάλειας Τροφίμων, ο οποίος έχει πει ότι πλέον στην ετικέτα του ελαιολάδου θα πρέπει να αναγράφεται η περιεκτικότητα σε συγκεκριμένες ουσίες, προκειμένου αυτό να μπορεί να επικαλεστεί ότι έχει προστατευτική δράση στην υγεία του ανθρώπου. Και αυτό είναι μια νομοθεσία την οποία θα τη δούμε σε πολύ σύντομο διάστημα να πρέπει να εφαρμοστεί. Και γι' αυτό πρέπει να δούμε αν τα ελληνικά ελαιόλαδα είναι έτοιμα να μπουν σε αυτό τον διεθνή ανταγωνισμό. Και ακριβώς αυτή ήταν και η προσπάθεια που κάναμε, που έδειξε ότι όντως υπάρχουν ελληνικές ποικιλίες. Η πιο ενδιαφέρουσα από όλες φαίνεται να είναι η κορονέικη ποικιλία, η οποία είναι και πάρα πολύ εξαπλωμένη, η οποία εμφανίζει να έχει πολύ μεγάλο δυναμικό παραγωγής όλων αυτών των ισχυρών βιοδραστικών ουσιών. Και αυτό είναι και ένα καλό μήνυμα, είναι μια ελπίδα. Πραγματικά. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ και θα επανέλθουμε, θα παρακολουθούμε και την έρευνα που κάνετε, που είναι σε εξέλιξη. Σας ευχαριστούμε πολύ, γιατί πραγματικά καταλάβαμε ότι το ελαιόλαδό μας είναι πέρα από πεντανόστιμο, έχει και αντιφλεγμονώδη δράση. Και ελάτε τώρα